Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, μετά από τις διαφημίσεις, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής από το Ε μέχρι το Χ. Μέχρι τις 5 θα είμαστε μαζί. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας με πολλούς τρόπους, από το Facebook, από το Twitter, από το Instagram και το mail μας, emmehrich@gmail.com, και φυσικά από το site της Dion τηλεόρασης, diontv.gr, όπου εκεί μπορείτε να δείτε και αποσπάσματα από την εκπομπή, αλλά και να δείτε και ζωντανά το πρόγραμμα της Dion τηλεόρασης, αν δεν έχετε τηλεόραση, και να το δείτε από τον υπολογιστή σας. Μου αρέσει που το Dion TV το λες με προφορά. Dion TV. Dion. Πώς πρέπει να το πω, όχι, αφού είναι σωστά, Dion. σωστά. Λοιπόν, θα παρουσιάσεις τον καλεσμένο. Μπορείς να τον παρουσιάσεις. Εντάξει, μην πεις μετά όμως, δεν σε αφήνω να μιλήσεις. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο εδώ της Dion τηλεόρασης τον υποψήφιο δήμαρχο Μενεμένης Αμπελοκήπων ή Αμπελοκήπων Μενεμένης, για να το πω σωστά, τον κύριο Γιώργο Κυριλίδη, τον οποίο και ευχαριστούμε πολύ που είναι εδώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Και εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ήρθα στην όμορφη πόλη της Κατερίνης και σε μια εκπομπή που παρουσιάζουν νέοι άνθρωποι με πολύ ωραία θεματολογία. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Ξέρουμε ότι ο χρόνος είναι πολύ πιεσμένος και δύσκολο στην περίοδο αυτή και αμέσως μπαίνουμε στο ψητό και ρωτάμε το πολύ απλό: γιατί αποφασίσατε να είστε υποψήφιος δήμαρχος σε αυτήν την περίοδο, τη δύσκολη? Νομίζω είναι απέτηση όλων των πολιτών, δηλαδή σε όποιο μέρος της Ελλάδος και να πας, θα σου πούνε ότι θέλουμε νέους ανθρώπους, διότι πλέον ο κόσμος δεν έχει που να πιστέψει, τι να πρωτοπιστέψει μάλλον, και θέλει να επενδύσει σε νέους ανθρώπους. Άρα ήταν δηλαδή τα σημεία των καιρών που λέμε, το στίχημα αυτό το οποίο έπρεπε και πρέπει να κερδίσω, γι' αυτό το λόγο και ανέλαβα αυτή τη μεγάλη ευθύνη, βέβαια, σε πολύ δύσκολες εποχές, να ιδρύσουμε την δημοτική μας παράταξη τους πολίτες σε δράση και στη συνέχεια να μπορέσουμε να την πλαισιώσουμε με νέους ανθρώπους, γιατί αυτός φυσικά ήταν ο στόχος μας. Είναι μια πρόκληση πάντως το να μπεις, να διεκδικήσεις μια θέση αυτή τη συγκεκριμένη του Δημάρχου, όταν όλα γύρω δεν συνάδουν στην ανάπτυξη, στην προοπτική ανάπτυξη. Δηλαδή οι περικοπές στους πόρους, η οικονομική κρίση, τα προβλήματα. Και φαντάζομαι το μόνο χρηματοδοτικό εργαλείο είναι το ΕΣΠΑ, το καινούριο ΕΣΠΑ που θα ξεκινήσει. Τα έχετε συνυπολογίσει για το όραμα που έχετε για την περιοχή, για το οποίο θα μιλήσουμε αμέσως μετά, τις δυσκολίες? Βεβαίως. Ήταν δεδομένο ότι θα έχουμε έναν πολύ δύσκολο δρόμο, όχι μόνο δύσκολο δρόμο μέχρι τις εκλογές, πολύ περισσότερο και στη συνέχεια. Έτσι. Γιατί εμείς φυσικά κατεβαίνουμε στις εκλογές με σκοπό να κερδίσουμε τη Δημαρχία, πιστεύοντας ότι μπορούμε να φέρουμε έναν νέο αέρα στην περιοχή, μια άλλη φιλοσοφία, γιατί από εκεί ξεκινάμε. Ξέρετε, πολλοί ρωτάνε, ας πούμε, τι έργα θα κάνετε, δεν ξεκινάμε όμως από εκεί. Πρώτα ξεκινάμε από ποια φιλοσοφία πρέπει να έχουμε ως νέοι άνθρωποι, έτσι. Ζούμε σε μια περιοχή πάρα πολύ συντηρητική, έτσι, όπου οι νέοι άνθρωποι φεύγουν. Ναι. Άρα λοιπόν η προτεραιότητά μας είναι οι νέοι άνθρωποι. Σε αυτούς πρέπει να επενδύσουμε με σκοπό και να τους κρατήσουμε, αλλά να φέρουμε κι άλλους. Τώρα μιλάτε για μια περιοχή που έχει υψηλό δίκτυο ενεργείας και οι νέοι άνθρωποι συνήθως φεύγουν. Και αυτό τώρα πια γίνεται πανελληνίως, δεν αφορά μόνο την περιοχή τη δική σας. Πώς λοιπόν θα κρατήσετε τους νέους ανθρώπους, αν δεν έχετε τα χρηματοδοτικά εργαλεία για να δημιουργήσετε συνθήκες απασχόλησης ή ανάπτυξης μέσα από το Δήμο? Μα αν υπάρχουν προβλήματα στην παιδεία ή προβλήματα στον πολιτισμό, στη διασκέδαση γενικά, και ο νέος δεν έχει εκείνους τους τρόπους στους οποίους θα τους κρατήσει στην περιοχή, είναι επόμενο ότι θα φύγει. Ένα το κρατούμενο. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, έχουμε και θέματα εγκληματικότητας. Η ανεργία έχει να κάνει με όλη την Ελλάδα πλέον. Έτσι, και είναι ένα μεγάλο στίχημα και αυτό που πρέπει να το παλέψουμε. Δηλαδή η εγκληματικότητα σε εμάς έχει χτυπήσει κόκκινο. Έχουμε την περιοχή, ας πούμε, του Δεδροποτάμου ή Αγίου Νεκταρίου, με τους Ρωμά εκεί πέρα, κατά το ίμιση δηλαδή, και έχουμε τεράστια προβλήματα με ναρκωτικά. Αυτό είναι ένα μεγάλο στίχημα, το οποίο όμως θέλει μια διοίκηση διεκδικητική, αποφασιστική, με ενθουσιασμό, με πάθος, για να μπορέσει, ας πούμε, να ανταποκριθεί σε αυτές εδώ τις προκλήσεις. Είπατε ότι έχετε νέους ανθρώπους στο ψηφοδέλτιό σας και θέλω να ρωτήσω το εξής: πόσο εύκολο ήταν να έρθουν οι νέοι και να ασχοληθούν με τα κοινά? Καθόλου εύκολο δεν ήταν. Πλην όμως, ξέρετε, συνήθως περιμένουν να δουν κάποια πράγματα από σένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να πείσεις. Πάρα πολύ δύσκολο. Για μένα είναι επιτυχία το ότι έχω φτάσει μέχρι αυτό το σημείο και κατά τα 2,5 τρίτα έχω κοντά μου νέα παιδιά. Παιδιά που ξεκινάνε από την ηλικία των 18 ετών, πράγμα πολύ σπάνιο, ας πούμε, και φτάνουμε μέχρι και 40-45, που είναι η δικιά μου η γενιά, να το πω έτσι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο, όμως εμείς μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια κάναμε πάρα πολλά πράγματα, πολλές δράσεις. Ο εθελοντισμός για μας ήταν στην προτεραιότητά μας.
οικολογική συνείδηση, πράξεις που είχαν να κάνουν με την οικολογία, που τους νέους τους απασχολούν και τους ενδιαφέρουν. Και έτσι μπορέσαμε στην πορεία να τραβήξουμε και άλλα παιδιά. Το γεγονός ότι ο συνδυασμός είναι ανεξάρτητος βοήθησε στο να υπάρχει, να έρθουν νέοι άνθρωποι να συμμετέχουν. Γιατί από την άλλη, βέβαια, το ανεξάρτητος συνδυασμός είναι, θα το πω έτσι, και της μοδός ή πολλές φορές και βολικό. Διότι ο κόσμος πια δεν κάθεται στα κόμματα. Ίσα-ίσα το αντίθετο θα έλεγα. Θα ήταν ακόμα πιο βολικό για κάποιον που κατεβαίνει υποψήφιος δήμαρχος να δηλώσει ανεξάρτητος, ακόμη και αν δεν είναι. Το θέμα είναι όμως ότι εμείς το δηλώσαμε αυτό ήδη εδώ και 2 χρόνια. Τότε οι συνθήκες δεν ήταν τόσο άσχημες όσο τώρα. Ένα αυτό. Το δεύτερο βεβαίως είναι ότι το να πεις ότι είσαι ανεξάρτητος είναι πάρα πολύ εύκολο και φυσικά δεν πείθεις κανέναν. Στην πράξη όμως, όταν έχεις 2 χρόνια και δουλεύεις και δείχνεις στον κόσμο τι ακριβώς είσαι και τι κάνεις, τότε είναι πάρα πολύ εύκολο να τον πείσεις. Διότι υπάρχουν όλα τα ντοκουμέντα, όλα τα στοιχεία για να τους πεις ότι κοιτάξτε, εμείς είμαστε αυτοί οι άνθρωποι και ασχολούμαστε με αυτά τα θέματα. Οπότε είναι εύκολο. Ήμασταν από την αρχή, έτσι, δεν έχει αλλάξει κάτι. Ο Δήμος Αμπελοκήπων Μενεμένης είναι στην Δυτική Θεσσαλονίκη, στις υποβαθμισμένες περιοχές, σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, δεν ξέρω πώς θέλετε, πέστε το. Θέλω να μας πείτε τι προσδοκάτε για αυτό το Δήμο, πώς τον φαντάζεστε. Πράγματι, είμαστε η πιο υποβαθμισμένη περιοχή της Θεσσαλονίκης, έτσι, με διαφορά. Αυτό το οποίο εμείς θέλουμε είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τέτοιες προϋποθέσεις και συνθήκες, κυρίως όσον αφορά το θέμα της παιδείας και του πολιτισμού. Είναι 2 πάρα πολύ βασικά στοιχεία. Γιατί είχαμε πολλά θέματα μέσα στην τελευταία τετραετία και σοβαρά ζητήματα και για την παιδεία και για τον πολιτισμό. Άρα λοιπόν θα πρέπει αυτά τα 2 στοιχεία να τα υποστηρίξουμε και θα πρέπει να βρούμε εκείνους τους τρόπους, έτσι, για να μπορέσουμε μέσα από την νεολαία μας να μπορέσουμε να τα στηρίξουμε. Αυτός είναι ένας σχεδιασμός τον οποίο έχουμε κάνει εμείς, γιατί έχουμε προτάσεις και για το κομμάτι του πολιτισμού και για το κομμάτι βεβαίως της αγοράς, που δεν το έθιξα προηγουμένως, γιατί εμείς είχαμε μια πάρα πολύ δυνατή αγορά στη Θεσσαλονίκη, η οποία είναι σε πολύ μεγάλη πτώση, ελεύθερη πτώση θα έλεγα. Είναι άλλο ένα στίχημα και πρόκληση για μας, που και αυτό είμαστε έτοιμοι όμως να το αναλάβουμε και ήδη έχουμε καταθέσει προτάσεις για αυτό το τομέα. Και από εκεί και πέρα, μαζί με άλλους φορείς, να παλέψουμε το θέμα της εγκληματικότητας. Έτσι, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε προφανώς να το λύσουμε. Σίγουρα. Αντιλαμβάνομαι τα κυριότερα ζητήματα που θέτετε είναι της εγκληματικότητας, της ανεργίας και μετά παιδείας και πολιτισμού. Ναι, βεβαίως είναι τα πιο σημαντικά θέματα με τα οποία πρέπει να ασχοληθούμε αμέσως. Άμεσα δηλαδή. Όταν λέτε παιδείας και πολιτισμού με συγκεκριμένες δράσεις, θα μπορούσατε να μου δώσετε ένα παράδειγμα, τι ακριβώς, περίπου κατά προσέγγιση, τι έχετε στο μυαλό σας? Γιατί φαντάζομαι ότι η παιδεία έχει και την προέκταση και στην εγκληματικότητα και σε όλες τις υπόλοιπες πράξεις που συμβάλλουν μάλλον στην υποβάθμιση της περιοχής. Συνδέονται μεταξύ τους. Εξάλλου το πώς μεγαλώνει ένα παιδί και τι παραστάσεις έχει παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην εξέλιξή του και το τι πολίτης θα βγει. Σίγουρα. Άρα αυτό το δουλεύεις ήδη από τις νεαρές ηλικίες, από τον νηπιαγωγείο, το δημοτικό κλπ. Εμείς κάναμε δράσεις και στα σχολεία ακόμα. Δηλαδή, θα σας πω ένα παράδειγμα. Μοιράσαμε, ας πούμε, ένα εντύπω για την παιδική κακοποίηση. Αυτό εδώ πέρα ήταν μια δράση που θέλαμε να ευαισθητοποιήσουμε τους γονείς για να μπορέσουν να δουν τους τρόπους εκείνους προκειμένου να αποτραπούν τέτοιου είδους ενέργειες. Κάναμε άλλες δράσεις που είχαν να κάνουν με το περιβάλλον. Εμείς είμαστε μια αστική περιοχή. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν ασχολούμαστε με το περιβάλλον. Διότι πρώτα απ' όλα έχουμε και θάλασσα στο Δήμο μας. Λοιπόν, βγάζουμε σε θάλασσα. Έχουμε παραλιακό μέτωπο. Κάναμε λοιπόν συγκεκριμένες δράσεις και στο θαλάσσιο μέτωπο, αλλά και για την καθαριότητα των ακτών, όταν είχαμε μοιράσει κάποια χάρτινα τασάκια μέσα στο Δήμο. Δεν πήγαμε δηλαδή σε κάποια παραλία, το μοιράσαμε εκεί. Όλα αυτά και άλλα πολλά βέβαια είναι παραστάσεις τις οποίες παίρνουν και τα νέα παιδιά και οι γονείς βεβαίως. Και με αυτόν τον τρόπο, αν υπάρχει μια συνέχεια βέβαια και δεν είναι αποσπασματικά, νομίζω ότι και στη συνεργασία φυσικά με τους καθηγητές και με τους δασκάλους μπορούμε να δημιουργήσουμε εκείνες τις συνθήκες για να μπορούμε να πούμε ότι θα βγάλουμε και σωστούς πολίτες. Να ρωτήσεις. Εάν σας ζητούσα να μου χαρακτηρίσετε την διοίκηση τώρα του Δήμου, τη Δημοτική Αρχή, ποια είναι τα συν και ποια είναι τα μείον, κατά την άποψή σας? Γιατί από αυτά που μου λέτε αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν ανοιχτά θέματα πάρα πολλά στην περιοχή. Για μας είναι μια κουρασμένη διοίκηση η σημερινή.
Νομίζω είναι το πλήρωμα του χρόνου για να αλλάξουμε πλέον διοίκηση. Είναι μια διοίκηση που απαρτίζεται από ανθρώπους οι οποίοι διοικούν εδώ και 12 ή άλλοι 15-20 χρόνια. Είναι πάρα πολλά. Στον χώρο της πολιτικής, επειδή έχει τεράστια φθορά, είναι εντελώς αφύσικο να μπορείς να διοικείς με τον ίδιο τρόπο επί 10 και 15 χρόνια. Αυτό φαίνεται βέβαια και στην καθημερινότητα του πολίτη, γιατί εκεί πάσχουμε. Κάποια πράγματα, ας πούμε, τα οποία έκανε ο Δήμος ήταν στη σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή, στην αρχή, όταν το 2002 ξεκίνησε να φτιάχνει κάποια σχολεία που είχαμε τότε πρόβλημα, ήταν προφανώς στη σωστή κατεύθυνση. Όταν όμως το θέμα λύθηκε, δεν είχε κανένα λόγο πλέον να συνεχίζουμε εμείς να φτιάχνουμε σχολεία προκειμένου να είναι άδεια τελικά και να δεσμεύουμε έτσι χώρους οι οποίοι θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν και για το πράσινο, αλλά και για πάρκινγκ, που βεβαίως έχουμε πρόβλημα και στο συγκοινωνιακό, και για αθλητισμό, όπως ας πούμε στην περιοχή της Μενεμένης, που υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στον τομέα του αθλητισμού. Εκεί δεν υπάρχουν χώροι. Βεβαίως ολιγόρησε σε πάρα πολλά ζητήματα. Υπάρχει ένα πολιτιστικό κέντρο το οποίο θα μπορούσε να είναι κόσμημα στην περιοχή της Μενεμένης, το οποίο ποτέ δεν ολοκληρώθηκε. Παραμένει στάσιμο. Υπάρχουν δρόμοι που αυτό είναι το στοιχειώδες και το βασικό, οι οποίοι θα έπρεπε να είναι σε άριστη κατάσταση, όπως η οδός Μοναστηρίου, που είναι και είσοδος για την πόλη, η οποία είναι σε μια άθλια κατάσταση εδώ και χρόνια και ταλαιπωρούνται οδηγοί και κάτοικοι. Υπήρχαν ζητήματα στην παιδεία, στα σχολεία, που εκεί βεβαίως έχουμε να κάνουμε και με παιδιά και είναι ευαίσθητος χώρος, τα οποία θα έπρεπε να λυθούν την επόμενη μέρα και όχι μετά από καταγγελίες δικές μας ή από ενέργειες δικές μας. Γι' αυτό σας είπα, έτσι σας έφερα κάποια παραδείγματα για να καταλάβετε ότι είναι όντως μια κουρασμένη διοίκηση, η οποία πλέον δεν έχει τα αντανακλαστικά για να απαντήσει στις ανάγκες της εποχής. Εσείς λέτε λοιπόν ότι μπορεί ο Δήμος μέσα από τις δικές του δυνάμεις και σε συνεργασία βεβαίως με όλους τους φορείς και με τον κόσμο να μπορέσει να λειτουργήσει και να μην στηρίζεται στη χρηματοδότηση από το κράτος, αλλά να μπορεί να λειτουργήσει και να είναι σε όφελος των δημοτών αυτό. Έτσι το βλέπω εγώ. Πολύ σωστά το λέτε. Πολλές φορές το συζητάμε και τους λέω το εξής. Μα ο Δήμος, υπό μία έννοια, είναι ένα μεγάλο σπίτι. Είναι όπως το σπίτι μας. Στο σπίτι μας δεν έχουμε προϋπολογισμούς, δεν έχουμε ισολογισμούς, πόσα βγάζουμε, τόσα δίνουμε. Το ίδιο πρέπει να είναι και ο Δήμος. Εδώ τα τελευταία χρόνια και τα παλαιότερα χρόνια υπήρχε μια αλόγιστη σπατάλη χρημάτων από πάρα πολλούς Δήμους. Έτσι. Και βεβαίως το βλέπουμε τώρα και με τα μέτρα αυτά τα οποία επιβάλλονται και με κάποια σκάνδαλα τα οποία βγαίνουν στη φόρα, όπου φαίνεται ξεκάθαρα ότι όταν το χρήμα είναι ξένο, δεν το σέβεσαι. Έτσι. Όμως, εγώ τον Δήμο τον βλέπω σαν το μεγάλο μου σπίτι. Όπως λοιπόν λειτουργώ στο σπίτι μου, έτσι λειτουργώ και στο Δήμο. Που σημαίνει, έχω 5 με 5 θα περάσω. Δεν έχω, δεν θα κάνω. Είναι προφανές. Εκεί ακριβώς ευαισθητοποιείς και τον πολίτη και του δίνεις και εσύ το μήνυμα και το παράδειγμα για το πώς πρέπει να λειτουργήσει. Από την άλλη, βέβαια, θα μπορούσατε να ψάξετε να βρείτε τα άλλα 5, είτε μέσω προγραμμάτων, είτε μέσω κάποιων άλλων ναι, βεβαίως, σχεδίων αυτά υπάρχουν. Και είναι θέμα βεβαίως συνεργατών και συμβούλων, που υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολύ εξειδικευμένοι που μπορείς μέσα από τις κατάλληλες μελέτες να αντλήσεις χρήματα. Προγράμματα που τρέχουν. Στο Δήμο μας τελευταία το κάναμε αυτό. Δεν το κάναμε εγκαίρως και γρήγορα. Γι' αυτό και τώρα έχουν δρομολογηθεί κάποια έργα. Ό,τι γίνεται προς όφελος των πολιτών μας βρίσκει σύμφωνος. Και θα πρέπει να σας πω, και το βλέπετε άλλωστε και εσείς το διαπιστώνετε, ότι εμείς στο Δημοτικό Συμβούλιο πάρα πολλά θέματα τα ψηφίζουμε, γιατί είναι στη σωστή κατεύθυνση και θεωρούμε ότι είναι υπέρ του πολίτη. Και εκεί όμως που βλέπουμε ολιγορίες, καθυστερήσεις, είμαστε και πάρα πολύ αυστηροί. Επικοδομητική να είναι η συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο παρά για το Θεαθήνε. Ναι, βεβαίως. Αυτό είναι και το νόημα του Δημοτικού Συμβουλίου. Βεβαίως έχει το οποίο δεν το έχουν όλοι, μην νομίζετε. Έχει απαξιωθεί με τον τρόπο με τον οποίο τον κάνουμε εμείς στο δικό μας το Δήμο. Είναι ένα άλλο πλαίσιο το οποίο πρέπει να βάλουμε κι εμείς. Πολλές φορές αισθανόμαστε και διακοσμητικοί. Δεν είναι έχουμε την πλειοψηφία και άρα περνάμε ό,τι θέλουμε. Έχεις την πλειοψηφία, αλλά ακούς και τον άλλον. Μπορεί να σου δώσει μια άλλη ιδέα. Η συζήτηση προϋποθέτει δύο πλευρές, δύο ανθρώπους. Δεν μπορείς να συζητάς μόνος. Το είδαμε και χθες στη Βουλή, άλλωστε. Αλλά εκεί έχει μετατραπεί σε ένα σοου. Δεν είναι τόσο συζήτηση. Είναι πιο πολύ ποιος θα κερδίσει τις εντυπώσεις παρά η ουσία. Τώρα, επειδή είπες για τη Βουλή,
Τα κόμματα θεωρείτε ότι έχουν πεθάνει σε εισαγωγικά σε σχέση με την αυτοδιοίκηση. Και αυτό άργησε να γίνει, γιατί αυτό τώρα που ακούμε από σχεδόν τη συντριπτική πλειοψηφία των υποψηφίων είναι ότι η αυτοδιοίκηση πρέπει να είναι κομμάτιστη, πρέπει να είναι ανεξάρτητη, δεν πρέπει να μπαίνει τα κόμματα μέσα και τα προβλήματα είναι ίδια για όλους και δεν έχουν χρώματα. Εμείς μπορούμε να πούμε βέβαια χειροπολί, το γνωρίζαμε από πάντα, αλλά αυτό τώρα συμβαίνει. Γι' αυτό και σας ρωτήσαμε και νωρίτερα ότι είναι βολικό εν μέρει ένας υποψήφιος να κατεβαίνει ανεξάρτητος. Θεωρείτε ότι έχει τελειώσει η ιστορία με τα κόμματα και την αυτοδιοίκηση? Ότι ο κόσμος πια δεν τα λαμβάνει υπόψη του? Ο κόσμος δεν τα λαμβάνει σίγουρα. Αυτό είναι δεδομένο. Το θέμα είναι να καταλάβουν κάποια κόμματα, όχι όλα, γιατί κάποια νομίζω ήδη το έχουν πετύχει και είναι πάρα πολύ σωστό αυτό το οποίο κάνουν. Πρέπει να καταλάβουν σε κάποια άλλα κόμματα ότι δεν μπορεί πλέον να λειτουργούν με αυτό που λέμε χρήσμα και να έρχονται τώρα 2 ή 3 μήνες πριν τις εκλογές και να λένε εμείς προτείνουμε και θέλουμε αυτόν. Αλλά χρήσμα δεν δίνουμε. Ο οποίος, ναι, και βεβαίως βγαίνει αυτός μετά και λέει είμαι ακομμάτιστος. Ναι. Είναι κάποια τραγελαφικά πράγματα. Έτσι, ο πολίτης τα καταλαβαίνει αυτά τα πράγματα. Δεν είναι δυνατόν να του περνάμε τέτοια μηνύματα και να τον κοροϊδεύουμε. Πριν δεν τα καταλάβαινε. Και δεν έχει και κανένα νόημα. Δηλαδή, όταν θες να ασχοληθείς με την αυτοδιοίκηση, είσαι εκεί παρόν 4 χρόνια, είτε είσαι διοίκηση είτε είσαι αντιπολίτευση. Προσωπικά είμαι αντιπολίτευση 12 χρόνια. Δεν έχω φύγει ποτέ. Είμαι εκεί. Από αυτόν τον ρόλο που ο κόσμος μου έχει αναθέσει. Τι να κάνουμε. Αυτό σου λέει θα κάνεις και το κάνω. Άλλοι εξαφανίζονται και εμφανίζονται μόνο όταν είναι να διοικήσουν. Έτσι είναι. Άλλοι πάλι κάνουν το ακόμα χειρότερο. Μόλις κάθονται και μόλις είναι... δουν ας πούμε, ότι πιθανόν κάποιος είναι να βγει, πάνε με εκείνον. Εντάξει, αυτά είναι αστεία για μένα και κατακριτέα. Και αυτό που λέει ο Χρήστος, ότι παλιά ο κόσμος δεν το καταλάβαινε αυτό. Αυτό που αναφέρατε και νωρίτερα. Τώρα περί στήριξης ή όχι και το κομμάτι του. Ή δεν τους ενοχλούσε γιατί ήταν καλύτερες συνθήκες, πιστεύετε? Νομίζω ότι τότε αρκετοί ήταν που αντλούσαν και συμφέρον από τα κόμματα. Υπήρχε ένα δηλαδή δίκτυο πολύ ριζωμένο μέσα στην ελληνική κοινωνία, που πράγματι κάποιοι άνθρωποι αυτό το χρησιμοποιούσαν και τους ωφελούσε. Μόλις όμως αυτό κόπηκε πλέον και όλοι τέθηκαν πρώτων ευθυνών τους, τα πράγματα αλλάξαν. Γι' αυτό και παρατηρείται αυτή η αλλαγή. Και κανείς δεν θέλει να έχει σχέση πλέον με κόμματα. Δεν τρέπεσαι πολλές φορές να πεις ποιο κόμμα υποστήριζες. Που είναι καλή όμως αυτή η αλλαγή, γιατί πια πάμε στη γενικότητα ότι δεν θέλουμε καθόλου κόμματα, δεν θέλουμε κανέναν. Ή παίζει και το προσωπικό στοιχείο, γιατί για παράδειγμα στο Δήμαρχο, εγώ που μένω στη Μενεμένη γνωρίζω πιο προσωπικά τους ανθρώπους. Έχω μια εικόνα σε μια πόλη, γνωριζόμαστε λίγο πολύ όλοι σε ένα Δήμο. Οπότε λίγη σημασία έχει αν ο άλλος είναι κουκουέ ή οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Ξέρω για παράδειγμα τον Γιώργο και εκτιμώ τον άνθρωπο. Ναι. Δεν παρατηρείται σε όλους. Τώρα είπατε ας πούμε το κουκουέ που είναι κομματική παράταξη καθαρά. Έτσι. Και του ΣΥΡΙΖΑ που βλέπω τελευταία, που πολύ κακός για μένα πράττει με αυτόν τον τρόπο, γιατί παλαιότερα λέγανε ακριβώς περί ακομμάτισης της αυτοδιοίκησης. Αλλά τώρα που είναι ένα κόμμα εξουσίας, βλέπουμε ότι και οι ίδιοι κάνουν το ίδιο. Δεν μπήκαν δηλαδή στη διαδικασία να συζητήσουν με φορείς του τόπου, με ανθρώπους που πραγματικά ασχολούνται και το έχουν αποδείξει για να κάνουν κάποια ευρύτερα σχήματα, αλλά λειτουργήσαν με αυτόν τον τρόπο. Ο κόσμος, στη μεγάλη του πλειοψηφία, πράγματι το βλέπει προσωπικά. Έχει άποψη, βλέπει ποιος είναι αυτός ο οποίος ασχολείται και συνήθως τον επιδοκιμάζει. Ένα μικρό ποσοστό είναι αυτό που ακόμα κοιτάζει τα κόμματα και ασχολείται με το από πού προέρχεσαι και τι είσαι εσύ. Οι περισσότεροι ψηφίζουν προσωπικά. Δυστυχώς όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε παρενέργειες πάλι έτσι, και φαινόμενα τα οποία είναι δυσάρεστα. Ποτέ δεν μπορούσα δηλαδή συνειδησιακά, αν θέλετε, να είμαι από αυτή την παράταξη και μετά να είμαι από εκείνη την παράταξη. Όταν δηλαδή από το 2002 λέω ότι ο συγκεκριμένος δήμαρχος, ας πούμε, δεν θεωρώ ότι είναι ένας καλός δήμαρχος, γιατί έχει λόγους, και δεν λέω μόνο για το δικό μας το Δήμο, γενικά μιλάω. Αυτό είναι φυσικό ότι θα το υποστηρίξω και αργότερα. Δεν μπορεί δηλαδή να λέμε 15-20 χρόνια είναι ένας, ας το πω έτσι, κακός δήμαρχος και συνέχεια να τον υποστηρίζουμε και να κατεβαίνουμε μαζί του στις εκλογές. Είναι για μένα κοροϊδία αυτό το πράγμα. Έτσι. Γι' αυτό δίνω πολύ μεγάλη σημασία και το λέω πάντα στην συνέπεια, στην αξιοπρέπεια και στην αποφασιστικότητα με την οποία λειτουργεί και χειρίζεται τα θέματα του Δήμου. Οι πολίτες τι σας λένε στις επαφές που έχετε και συναντήσεις? Σας κάνουν παράπονα, έχετε έτσι ιεραρχήσει κατά κάποιο τρόπο τα προβλήματα των πολιτών? Ίσως είναι και αυτά που είπαμε και νωρίτερα. Σας ζητούν κάτι? Για παράδειγμα, σας κάνουν λόγο, άμα βγεις δήμαρχος, μήπως μπορείς να βολέψεις το παιδί μου, αν ισχύει πια αυτό? Γιατί η ανεργία είπαμε στα ύψη και ο καθένας προσπαθεί, γιατί σου λέει δεν έχω τίποτα να χάσω. Είναι δυσάρεστο, αλλά δυστυχώς αρκετός κόσμος ακόμα σκέφτεται και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Βεβαίως, εγώ τους καταλαβαίνω. Γιατί προσπαθούν από οτιδήποτε μπορούν να πιαστούν. Είναι σε μια απελπισία,
Και είναι επόμενο ότι αφού εσένα βλέπουν και ξέρουν ίσως ότι έχεις και την ανάγκη τους, να το πω έτσι, προσπαθούν αυτό το πράγμα να το εκμεταλλευτούν. Αυτό συμβαίνει, όντως. Τα προβλήματα τώρα τα οποία θέτουν, και αυτό είναι σχετικό. Υπάρχει κόσμος ο οποίος το βλέπει ευρύτερα. Σου λέει, ας πούμε, να εδώ έχουμε αυτό το θέμα με αυτόν τον κήπο, με αυτή την παιδική χαρά που αφορά και τους υπόλοιπους. Άλλοι είναι που ασχολούνται μόνο με τον κλάδο, τον επαγγελματικό, το δικό τους ή με το προσωπικό τους, ας πούμε, συμφέρον. Δεν είναι, δηλαδή, είναι μια μέση κατάσταση και ανάλογα βεβαίως το χειρίζεσαι. Ας πούμε, αυτές τις μέρες που κάνω επισκέψεις λαϊκές, εκεί μου λένε για το παρεμπόριο. Έτσι. Δεν θα μου πούνε, ας πούμε, για την παιδική χαρά του Δήμου. Λένε για το παρεμπόριο το οποίο οργιάζει. Πολλά μέτωπα. Τώρα, θα μου πείτε εσείς και τι να τους πεις εσύ τώρα. Έτσι, είναι ένα θέμα το οποίο βεβαίως έχει σχέση και ο Δήμος, ο οποίος όμως δεν είναι τελικά το όργανο το οποίο θα επιληφθεί. Είναι άλλα όργανα τα οποία βγαίνουν, ελεκτικοί μηχανισμοί, όταν όμως όλα έχουν παραλύσει, τι να πεις και σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι έτοιμοι να ακούσουν αλήθεια. Δεν είναι, δηλαδή ο κρατικός τομέας πλέον όσο πάει και σε δυναμικό λιγοστεύει. Το έχω δει μπροστά μου πάρα πολλές φορές και σαν επαγγελματίας το λέω. Είναι εύκολο να κατηγορείς και να ρίχνεις την ευθύνη, αλλά πρέπει να καταλάβεις και αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι κάνουν δουλειά για 5, για 10 ακόμα στελέχη, ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Έτσι είναι οι συνθήκες. Τι να κάνουμε. Ακούνε αλήθεια ή εκτιμάτε ότι ας μην την πω όλη την αλήθεια, ας πω τίμηση, γιατί ακόμα δεν έχουν μπει σε αυτή την νοοτροπία. Είναι και αυτό που λέγατε τις νοοτροπίες νωρίτερα και τις φιλοσοφίες. Η αλήθεια είναι σχετικό. Πάντως, αν πεις κάτι εις βάρος σου, το δέχονται ως αλήθεια. Αυτό είναι γεγονός. Εκεί έχουμε φτάσει. Μόνο έτσι. Άμα πεις λόγια έτσι που τα θεωρούν εύκολα, δεν τα πιστεύουν. Άμα πεις όμως κάτι που είναι δύσκολο, το εκτιμούν. Και βλέπουν κυρίως το βλέμμα. Πολλοί μου το έχουν πει αυτό. Για μένα, ας πούμε, λένε είσαι γνήσιος, ξέρω κι εγώ, σε πιστεύω παρόλο που δεν σε ξέρω. Εντάξει, τιμητικό είναι για μένα βέβαια, αλλά είναι και ευθύνη όμως. Έτσι, γιατί όταν στο λέει ένας άνθρωπος και ξέρετε ότι τώρα συναντάω πάρα πολλούς ανθρώπους που δεν τους γνωρίζω για πρώτη φορά. Και όταν στο λένε είναι τεράστια ευθύνη και πρέπει να ανταποκριθείς σε αυτό. Σίγουρα. Μια τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω. Αν υποθέσουμε ότι έχετε βγει δήμαρχος, έχετε εκλεγεί δήμαρχος, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε ποιο θα είναι την επόμενη μέρα? Είναι πολλά. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι ένα το οποίο θα κάνω. Πάντως σας είπα ότι η μεγάλη μου προτεραιότητα για μένα είναι η νεολαία. Εκεί θα επενδύσω. Ό,τι έχει να κάνει με την νεολαία. Και θα ήθελα να πω και το εξής, ότι υπάρχει και η Εκκλησία, θα κάνω μια άλλη αναφορά τώρα, την οποία δεν την έκανα προηγουμένως, η οποία βοηθάει πάρα πολύ. Εκεί υπάρχει ένα κενό ανάμεσα δηλαδή στην νεολαία και στην Εκκλησία. Εκεί καλούμαστε και εμείς με το παράδειγμά μας να τους φέρουμε κοντά. Μπορούν να συνεργαστούν, μπορεί να έχουμε μια επικοδομητική σχέση. Η Εκκλησία πάντοτε είναι ανοιχτή, έχουμε άξιους ιερείς. Ο Μητροπολίτης μας είναι ένας άξιος άνθρωπος της Εκκλησίας και νομίζω ότι είναι ένας τομέας στον οποίο υπάρχει ένα κενό και πρέπει να τον δουλέψουμε. Από εκεί και πέρα, σαν Δήμος, θα πάρουμε όλες τις πρωτοβουλίες προκειμένου να εικονοποιήσουμε τα νέα παιδιά σε αυτά που θέλουν, τα οποία βεβαίως τα γνωρίζουμε, γιατί σας είπα ότι έχουμε και το Wi-Fi, και νέα παιδιά. Προλάβει ο κύριος Σαμαράς, δεν ξέρω. Από εκεί, εντάξει, λοιπόν, είπαμε κάποια πράγματα εύκολα τα λες. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι έτσι άνθρωπος ο οποίος συνηθίζω να εκτοξεύω φωτοβολίδες ή τέτοια πράγματα. Όχι. Προτιμώ να πω 2-3 πράγματα απλά και κατανοητά, γιατί πλέον στην Ελλάδα μας λείπει το αυτονόητο. Για το οποίο πανηγυρίζουμε όταν αποκτούμε, βέβαια. Και αυτό είναι άλλο τραγελαφικό σημείο της χώρας. Έτσι είναι. Δυστυχώς. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλή δύναμη για τη συνέχεια και το δύσκολο αγώνα που έχετε μπροστά σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και φαντάζομαι θα τα πούμε και πάλι. Βεβαίως, με μεγάλη χαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, θα σε αφήσω να κάνεις το κλείσιμο. Εμένα. Ναι, για να μην λες ότι δεν σε αφήνω να μιλήσεις. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε και εσάς που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Θα τα πούμε πάλι αύριο εδώ στις 4 το απόγευμα με ένα ακόμα από το μέχρι το Χ. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά.